Και πάλι, κοιτάξτε, γνωρίζετε πολύ καλά την διάκριση ανάμεσα στις εναρμονισμένες πρακτικές και στα καρτέλ. Στην Ελλάδα έχουμε εναρμονισμένες πρακτικές, δεν έχουμε καρτέλ. Οι εναρμονισμένες πρακτικές όμως έχουν συνενόχους. Και οι συνένοχοι είναι οι ίδιοι οι αγρότες, είναι οι Στην Ελλάδα έχουμε εναρμονισμένες πρακτικές, δεν έχουμε καρτέλ. Στην Ελλάδα έχουμε εναρμονισμένες πρακτικές, δεν έχουμε καρτέλ. Στην Ελλάδα έχουμε εναρμονισμένες πρακτικές, δεν έχουμε καρτέλ.